Κυρίες και κύριοι, καλησπέρα σας. Καλώς ήρθατε για μία ακόμη Πέμπτη στην εκπομπή Απέναντι της ΣΕ3, συζητώντας για τα ζητήματα της επικαιρότητας. Μία ημέρα πολύ πλούσια σε γεγονότα, τόσο σε πολιτικό όσο και σε οικονομικό επίπεδο, με ένα χαρακτηριστικό ερώτημα που θα τεθεί σήμερα απέναντί μας, απέναντί σας και απέναντι στους συνομιλητές που θα φιλοξενήσουμε στη διάρκεια της μίας ώρας που θα είμαστε μαζί. Και επειδή είναι, όπως είπαμε, πολύ πλούσια σε γεγονότα η επικαιρότητα, θα αξιοποιήσουμε το χρόνο μας άμεσα, καλωσορίζοντας στο στούντιό μας στην Αθήνα δύο από τους 4 προσκεκλημένους συνομιλητές που θα έχουμε σήμερα. Δύο πρόσωπα της κεντρικής πολιτικής σκηνής, τον βουλευτή της Νέας Δημοκρατίας, τον κύριο Αργύρη Ντινόπουλο, και τον ευρωβουλευτή του ΣΥΡΙΖΑ, τον κύριο Νίκο Χουντή. Καλησπέρα και στους δύο και καλή χρονιά. Μια ευχή που υποχρεούμεθα να καταθέσουμε, αναμένοντας και τον συνάδελφό μας, τον κύριο Φώτη Σιούμπουρα, και τον κύριο Γιάννη Μαγκριώτη, πρώην Υπουργό και βουλευτή του ΠΑΣΟΚ. Κύριε Ντινόπουλε, αρχίζοντας από εσάς, όχι για λόγους κοινοβουλευτικής τάξης, είναι ένα κοινό ερώτημα που τίθεται απέναντι στην κατεστημένη αντίληψη για την ειδησιογραφία. Όλα αυτά που συζητάμε, διαβάζω στις ηλεκτρονικές σελίδες, ακούμε ότι σήμερα κυριαρχούν τα ζητήματα της λίστας Λαγκάρτ, τη διαμάχη ΣΥΡΙΖΑ Νέας Δημοκρατίας για το αν είναι αναρχικός ή όχι ο κύριος Διαμαντόπουλος, βουλευτής του ΣΥΡΙΖΑ. Αναρωτιέμαι αυτήν την ώρα, με αυτές τις θερμοκρασίες έξω, αν η κοινωνία, οι πολίτες συμμερίζονται την άποψη που λέει ότι αυτά που συζητάμε στο προσκήνιο δημόσια είναι αυτά που ενδιαφέρουν και λιγότερο τους πολίτες που δοκιμάζονται από μια τριετία και πλέον και τα οικονομικά προβλήματα που καθορίζουν τη ζωή του. Αυτός που καταξιώνει, αν το θέλετε, το γεγονός ότι αυτά τα ζητήματα δεν είναι τα κυρίαρχα στους πολίτες είναι ο ίδιος ο Πρωθυπουργός. Ο Πρωθυπουργός, ο οποίος ήταν στο Υπουργείο Ανάπτυξης, ο οποίος δίνει τον αγώνα για να μπορέσει να πάρει μπροστά η οικονομία και ο οποίος αντιμετωπίζει πολύ χειροπιαστά τα ζητήματα τα οποία απασχολούν τους Έλληνες. Δηλαδή, φαντάζομαι ότι ο Σαμαράς είναι το πιο 38 παράδειγμα, και δεν το λέω επειδή είναι ο Πρωθυπουργός ή επειδή είναι ο αρχηγός Νέας Δημοκρατίας, στην οποία ανήκω, αλλά αν ρωτήσετε και τους συμπολίτες σας εκεί στη Θεσσαλονίκη. Είναι λίγο στυλιζαρισμένη η απάντησή σας πάντως. Και το λέω στυλιζαρισμένη, όχι φορτίζοντας το αρνητικά. Δεν είναι γεγονός ότι ο Πρωθυπουργός... Δεν το φορτίζω αρνητικά. Ο Πρωθυπουργός που ήταν στη Γερμανία ήταν για να μπορέσει να προσελκύσει επενδύσεις, στο Υπουργείο Ανάπτυξης για να πάρει μπροστά η οικονομία και για να εξασφαλίσουμε θέσεις ανεργίας. Άλλοι ασχολούνται με τη λίστα Λαγκάρτ και προσπαθούν να πλειοδοτήσουν. Εδώ έχουμε μία πλέον πλειοδοσία υπόπτων και ενόχων. Ο καθένας βάζει και κανένα δυο δικούς του στο κάδρο. Λοιπόν, φαντάζομαι ότι η κυβέρνηση είναι μακριά από όλα αυτά. Επειδή η αμέσως επόμενη σκέψη είναι ότι μεν μπορεί να υπάρχει μια δημόσια ρητορική για την ανάπτυξη, εκείνο που πρέπει να βλέπουμε πάντα είναι και το ισοζύγιο των αποτελεσμάτων. Στην πολιτική τα περισσότερα κρίνονται εκ του αποτελέσματος, ή έχετε διαφορετική εκτίμηση? Ασφαλώς και κρίνονται εκ του αποτελέσματος. Ένα πολύ χειροπιαστό αποτέλεσμα, ας πούμε, είναι το αποτέλεσμα της προσπάθειας η οποία έγινε τους τελευταίους μήνες του 2012 να εξασφαλιστούν τα 52 δις για τη χώρα. Αυτό είναι ένα πολύ απτό αποτέλεσμα, πολύ εύστοχα το λέτε, γιατί τα λεφτά αυτά ήρθαν. Ένα άλλο επίσης πολύ απτό αποτέλεσμα είναι ότι τουλάχιστον στην Αθήνα κάποια ιστορικά κτίρια δεν μπορεί πια να είναι κέντρο αναρχικών ή πρεζάκηδων. Τους βγάζουμε έξω και αποδίδονται τα κτίρια αυτά εκεί που πρέπει να αποδοθούν. Δηλαδή σε όποιους ανήκουν ή για κάποιους κοινωνικούς σκοπούς, για οτιδήποτε άλλο. Λοιπόν, αυτά είναι πολύ απτά αποτελέσματα. Το γεγονός δηλαδή ότι σταμάτησε μία ανομία στη Βίλα Μαλία ή στο σπίτι της Μαρίας Κάλλας, η οποία ήταν εδώ και πάρα πολλά χρόνια, και εκεί μέσα ήταν στυλιάρια, κράνια, διασφυξιογόνες μάσκες και ναρκωτικά. Λοιπόν, και αυτό είναι ένα απτό αποτέλεσμα. Τώρα, από εκεί και πέρα, αν κάποιοι βουλευτές του ΣΥΡΙΖΑ θέλουν να συμπαρίστανται στους καταληψίες, είναι δικό τους θέμα, ας απαντήσουν αυτοί. Μία μικρή ένσταση, νιώθω ότι παραβλέψατε τη διάσταση της καθημερινότητας των απλών πολιτών, αν αυτά χαρακτηρίζουν την συνείδηση και την άποψη που διαμορφώνουν. Θα το δούμε όμως, έχουμε αρκετή ώρα να το συζητήσουμε. Εδώ δεν έχετε άδικο. Για την καθημερινότητα των πολιτών γίνονται προσπάθειες από την κυβέρνηση, χωρίς όμως ακόμα τα αποτελέσματα να είναι απτά. Σε αυτό έχετε δίκιο. Δηλαδή ούτε η ακρίβεια έχει χτυπηθεί όπως έπρεπε να χτυπηθεί, έτσι, ούτε η ακρίβεια έχει χτυπηθεί όπως έπρεπε να χτυπηθεί, και πάρα πολλά άλλα ζητήματα. Θα τα συζητήσουμε περισσότερη επάρκεια. Αλλά δεν γίνονται κιόλας 6 μήνες, έτσι. Και σε 6 μήνες... Κύριε Χουντή, η δική σας αίσθηση ποια είναι για αυτό το ερώτημα, για την απόσταση δηλαδή αυτού που συζητά ο καθημερινός, ο απλός Έλληνας πολίτης στην ζωή του σε σχέση με τη δημόσια ατζέντα?
Μπορεί να ακούγεται λίγο θεωρητικό, αλλά σας διαβεβαιώ ότι είναι ερώτημα της κοινωνίας. Όχι, είναι ερώτημα, είναι άμεσο, είναι επίκαιρο και από την αντιμετώπιση του δείχνει κανένας και ένα δείγμα γραφής αν ενδιαφέρεται ή δεν ενδιαφέρεται. Αν το βάζει σε μια προτεραιότητα ή δεν το βάζει. Και αναφέρομαι πια στην επικαιρότητα, ενδεχομένως, τουλάχιστον όπως το κατάλαβα, αυτό επενισόταν και η αρχική σας ερώτηση που επαναλάβατε και σε μένα. Σήμερα η επικαιρότητα, η καθημερινότητα λέει ότι ήδη έχουμε τα πρώτα κρούσματα έντονου κρύου και χειμώνα και για ένα μεγάλο μέρος των συμπολιτών μας υπάρχει το πρόβλημα της θέρμανσης. Ιδιαίτερα στη Βόρεια Ελλάδα είναι πιο έντονο για τους γνωστούς κλιματολογικές συνθήκες και επομένως εδώ το πρόβλημα τι θα γίνει με τη θέρμανση των πολιτών, όπου λόγω αδυναμίας, επειδή αυξήθηκε ο φόρος στο πετρέλαιο θέρμανσης, δεν μπορούν να αγοράσουν πετρέλαιο και στη Βόρεια Ελλάδα και στην Ελλάδα, επειδή και ενδεχομένως λόγω της καύσης άλλων υλικών έχουν επιδεινωθεί και κάποια προβλήματα που ήδη υπήρχαν, το πρόβλημα είναι πολύ πρακτικό και η κυβέρνηση καλείται, όχι μόνο από εμάς, αλλά από τους πολίτες, από την ίδια την πραγματικότητα, να σταματήσει αυτή την τακτική που λέει δεν μειώνω τη φορολογία, να μειώσει τη φορολογία στο πετρέλαιο θέρμανσης και να πάρει μέτρα ούτως ώστε οι πολίτες να εξασφαλίσουν τη θέρμανση, διότι στο τέλος... Κύριε Χουντή, αυτό που περιγράφεται είναι η ουσία. Να τελειώσω, ναι. Θα τελειώσετε. Βεβαίως. Αυτό που περιγράφεται είναι η ουσία. Εγώ σας ρώτησα για το αν είναι αφέλεια, αν είναι η αίσθηση ότι είναι αθώος του αίματος αυτός που σε αυτό το περιβάλλον αγνοεί τη διασύνδεση, το πώς η επικαιρότητα δημιουργείται και από τα μέσα ενημέρωσης και από τους πολιτικούς και ξαφνικά προτάσει τον ιδεολογικό του χώρο. Αναφέρομαι στον κύριο Διαμαντόπουλο, τον συνάδελφό σας, βουλευτή του ΣΥΡΙΖΑ, που ξαφνικά σήμερα θυμήθηκε ότι ανήκει στον αναρχικό χώρο και με αυτό, δεν ξέρω αν το κάνει εν τη αφελία ή εν γνώση του, πηγαίνει τη συζήτηση πολλά τετράγωνα παρακάτω από εκεί που εσείς συνολικά ως κόμμα θέλετε να εντοπίσετε. Ή κάνω λάθος, ή δεν το καταλαβαίνω εγώ καλά. Όχι, το καταλαβαίνετε πολύ καλά, όπως και το καταλαβαίνουν και οι πολίτες και οι τηλεθεατές, προφανώς και οι πολίτες. Ότι η εισαγωγή μιας ατζέντας, στην οποία αρχίζει μια συζήτηση, είναι θέμα πολιτικής επιλογής. Δηλαδή, να το κάνω πιο απλό, όταν έχουμε αυτά τα προβλήματα και τις συνέπειες μιας οικονομικής πολιτικής που στο τέλος καταλήγει άδικη, αντικοινωνική και στερεί από βασικές υπηρεσίες, βασικά δυνατότητες στους πολίτες. Όταν την αλλάζει σε αυτή την προτεραιότητα και στην προκειμένη περίπτωση η υπόθεση της Βίλας Αμαλίας ή γενικώς τέτοιων κτηρίων, που είναι μια κατάσταση που την ξέρουμε από χρόνια, και επίσης η υπόθεση της λίστας Λαγκάρτ που είναι ένα μείζον θέμα, διότι συνδέεται με μια σειρά πράγματα, όταν την αλλάζει αυτή την ατζέντα είναι φανερό ότι πάει να αλλάξει τον προσανατολισμό της. Όταν συμμετέχεις εκούσια στην αλλαγή αυτής της ατζέντας, έχεις ευθύνες. Θέλω να είμαι πολύ συγκεκριμένο. Κοιτάξτε, να σας πω, όταν τίθεται το συγκεκριμένο θέμα πρέπει να απαντήσεις. Όταν τις απαντήσεις ο άλλος τις εκλαμβάνει συνεχίζοντας στην ίδια λογική, και δεν είναι η πρώτη φορά, κύριε Γιαννούλη, που παρατηρείται αυτό το θέμα. Παρατηρείται δηλαδή μια μετατόπιση της συζήτησης πρώτον. Και δεύτερον, όταν απαντάς, λέει ναι, αλλά δεν το πες, ναι, δεν το ξεκαθάρισες, ναι, δεν το καταδίκασες και συνεχίζεται αυτή η κουβέντα, είναι φανερό ότι έχουμε βγει έξω από το πεδίο της καθημερινότητας και της πραγματικότητας. Σπέβδω να πω, γιατί ενδεχομένως να υπάρχει ένσταση, δεν υποτιμώ κανένα πρόβλημα που με τον έναν ή τον άλλον τρόπο έρχεται στην επικαιρότητα και που πρέπει πραγματικά να γίνει συζήτηση. Αλλά ιδιαίτερα τώρα, και γι' αυτό το υπογράμμισα και δεν θα μακρηγορήσω στο σημείο αυτό, ιδιαίτερα που έχεις τόσο καυτά προβλήματα, να σας πω και άλλο, μιλώντας λίγο προσωπικά, συγγνώμη. Προχτές πήρα απάντηση από τον κύριο Όλι Ρεν που λέει ότι περικόπησαν μισθοί και συντάξεις περισσότερο από ό,τι έχει προβλέψει η Τρόικα. Χτες, ναι, σας λέω κάποια θέματα που έχουν μια επικαιρότητα. Χτες, και να μην σας πω κάτι πιο συγκεκριμένο, εργαζόμενοι στο δημόσιο με ρώτησαν. Τι σου απάντησε ο Όλι Ρεν όταν έθεσε το θέμα των απολύσεων της διαθεσιμότητας? Και ο κύριος Όλι Ρεν χτες απάντησε ότι 70.000 δημόσιοι υπάλληλοι πρέπει να απολυθούν μέχρι το 2015. Αυτά, όπως αντιλαμβάνεστε, είναι άμεσα, είναι της καθημερινότητας, απορρέουν από πολιτικές και θα ευχόμουν η συζήτηση να περιεστρέφεται γύρω από αυτά τα θέματα χωρίς να υποτιμώ τίποτα και βεβαίως το μείζον θέμα που φαντάζομαι θα έχουμε τον χρόνο να το κουβεντιάσουμε καθώς έχουμε και νεότερα στοιχεία και τα πολιτικά συμπεράσματα που βγαίνουν. Ο κύριος Δινόπουλος τοποθετήθηκε άμεσα σε αυτό που κυριαρχεί στην επικαιρότητα. Δεν θέλω να αποκτήσει η εκπομπή το ρόλο ειδικού δικαστηρίου, ιεράς εξέτασης ή ανάκρισης, αλλά έχω την περιέργεια να σας ρωτήσω αν συμμερίζεστε αυτήν την άποψη. Τις εικόνες τις είδαμε και είναι ψευδής μάρτυρας. Αν θεωρείτε πολιτιστικά κέντρα
τους χώρους όπου υπάρχουν συγκεντρωμένα μπουκάλια ως προστάδιο Μολότοφ, αν είναι όντως σημεία πολιτιστικής δημιουργίας αυτά τα κτίρια και αν συμφωνείτε και με την άποψη του συναδέλφου σας για τον ορισμό αυτών των καταλήψεων. Εντάξει, καταλαβαίνω και εσείς επιμένετε. Θα το κλείσουμε εδώ, σας υπόσχομαι, δεν θα το ξανανοίξουμε, αλλά θέλω έτσι μια... Ναι, όχι, γελάω γιατί, εντάξει, και λίγο ξυνόμαστε να το ξαναφέρουμε και να το ξαναφέρουμε. Ξέρω ότι όταν μετέχουν στα πάνελ οι εκπρόσωποι του ΣΥΡΙΖΑ έρχεται αυτό. Λοιπόν, αυτή είναι μια... Εμείς στην ανομία όπου είναι πρέπει να χτυπηθεί, δεν υπάρχει καμία αμφιβολία. Δεν είμαστε υπέρ της ανομίας, του Μολότοφ και ούτω καθεξής, αυτό το έχουμε πει. Καταδικάσαμε την κατάληψη που έγινε στα γραφεία της Δημάρ. Ένα γεγονός που έχει σοβαρές πολιτικές προεκτάσεις και δεν είμαστε σύμφωνοι. Από εκεί και πέρα, τι ήταν η Βίλα Αμαλίας, πώς ξεκίνησε. Υπάρχει μια κατάληψη μέσα από μια λογική αξιοποίηση για διάφορους τρόπους. Εδώ και 20 χρόνια. 22 από ό,τι ήξερα, το είχα ξεχάσει. Το θυμόμουν τότε όταν ξεκίνησε. Θυμόσαστε κατά καιρούς. Ναι, 22. Και με αφορμή αυτό να αρχίσει μια συζήτηση αν υιοθετείς τέτοιες μεθόδους, εφόσον υπάρχουν παραβατικά υλικά, ας το πούμε, και δραστηριότητες, το λέω για άλλη μια φορά, το λέει ο ΣΥΡΙΖΑ για άλλη μια φορά. Τελείωσε αυτή η ιστορία. Δεν έχουμε καμία τέτοιο, δεν υποστηρίζουμε τέτοια πράγματα. Ούτε είναι αυτό που απασχολεί, θα σας έλεγα, και επί της πράξης. Διότι υπάρχει ένα γενικότερο πρόβλημα με αυτά τα κτίρια. Τι θα γίνει, πρέπει να αξιοποιηθούν για κοινωνικούς σκοπούς. Υπάρχουν κάποιες πρωτοβουλίες, άλλοτε ξεφεύγουν, άλλοτε δεν ξεφεύγουν από κάποιες δραστηριότητες. Είναι ένα θέμα. Αλλά ξαναλέω, στις διαστάσεις του. Και όσο αφορά το ΣΥΡΙΖΑ, δεν έχει τίποτα να κρύψει ή τίποτα να φοβηθεί όσο αφορά αυτό το θέμα. Σας μεταφέρω πάντως την αίσθηση και στους δυο σας ότι η έννοια του πολιτικού πολιτισμού, και σε δευτερόλεπτα θα υποδεχθούμε και τον κύριο Γιάννη Μαγκριώτη, πρώην Υπουργό και Βουλευτή του ΠΑΣΟΚ, που βρίσκεται στο στούντιο της εκπομπής Απέναντι, μια διάσταση που λέει ότι πραγματικός πολιτικός πολιτισμός ήταν αυτά τα ζητήματα να λύνονται χωρίς να χρειάζεται καν να αποτελούν αντικείμενο πολιτικής συζήτησης ή να κυριαρχούν στην επικαιρότητα. Αναφέρουμε δηλαδή στο ότι στην επιβολή του νόμου δεν υπάρχει πολιτική διάσταση ή πολιτική ερμηνεία. Λοιπόν, κύριε Τινόπουλε, ξεκινώντας την συζήτηση. Καλησπέρα, κύριε Μαγκριώτη. Καλησπέρα, να είστε καλά, καλή χρονιά. Επιδιώξαμε να μπούμε σε ζητήματα που απασχολούν την καθημερινότητα των πολιτών και να μπούμε απέναντί τους, όπως είναι και ο τίτλος της εκπομπής. Έχω μία απορία που θα βοηθούσε η άποψή σας ίσως και να μου τη λύσει. Άκουσα ότι, για παράδειγμα, με βάση την εξίσωση του πετρελαίου θέρμανσης και κίνησης, η κατανάλωση του πετρελαίου αυτό το διάστημα έχει μειωθεί κατά 80%. Επίσης, πάντα με σύμμαχο τη λογική, τα έσοδα που προσδοκούσε το οικονομικό επιτελείο από το πετρέλαιο θέρμανσης είναι πολύ λίγα και η επίτευξη του βασικού στόχου για την αντιμετώπιση της λαθρεμπορίας των καυσίμων είναι και αυτή πολύ αδύναμη. Με τη λογική οδηγούμαστε στο συμπέρασμα ότι ίσως αυτό το μέτρο θα πρέπει να αναθεωρηθεί, γιατί σε ζητήματα πραγματικότητας της κοινωνίας έχει προκαλέσει τρομερά ανθρωπιστικά προβλήματα το ότι δεν μπορεί ο κόσμος να βάλει πετρέλαιο. Με τη λογική, λοιπόν, θα έλεγε κάποιος ότι πρέπει να το ξαναδεί η κεντρική πολιτική εξουσία. Ο κ. Στουρνάρας λέει όχι. Εσείς ως βουλευτής, σε ποια από τις δύο θέσεις θα καταλήγατε? Στη δική σας, κύριε Γιαννούλη. Στη δική σας. Εγώ πιστεύω ότι αυτό πρέπει να αλλάξει. Και ως βουλευτής θα προσπαθήσω, θα παλέψω, θα ασκήσω όποια μικρή επιρροή μπορώ να έχω για να αλλάξει. Εγώ συμφωνώ μαζί σας. Αλλά ήθελα να επισημάνω όμως ότι κάποια στιγμή πρέπει, σε όλα αυτά που είπε ο κύριος Κουντής προηγούμενα, να δούμε και ποιες είναι οι εναλλακτικές λύσεις. Γιατί κάποτε ο ΣΥΡΙΖΑ μας πρότεινε σαν λύση πριν από 1-2 χρόνια να μας φέρει πετρέλαιο από τη Βενεζουέλα του Τσάβες. Ο ΣΥΡΙΖΑ, είδα τον κύριο Χουντή προηγουμένως, που αντιμετώπισε το ζήτημα της Βίλας Αμαλίας με, αν το θέλετε, ότι εντάξει, και τι έγινε. Να πάτε να τα πείτε αυτά, όχι εσείς κύριε Χουντή βεβαίως, αλλά να πάμε να τα πούμε αυτά σε εκατοντάδες, σε χιλιάδες κατοίκους που μένουν στις περιοχές εκείνες της Αθήνας και τα βράδια δεν μπορούν να πάνε σπίτια τους από τους αναρχικούς, από τους περιθωριακούς, από τα πρεζόνια και από τους ξένους, τους οποίους επίσης υποθάλπει ο ΣΥΡΙΖΑ. Λοιπόν, ακούστε, η κυβέρνηση αυτή έχει πάρα πολλά να αντιμετωπίσει. Ο ΣΥΡΙΖΑ, σαν αντιπολίτευση που είναι, μπορεί να φέρεται, επιτρέψτε μου την έκφραση κύριε Γιαννούλη, δημοσιογραφικά. Δηλαδή, να καταγγέλει τα πάντα, να ασκεί μια κριτική επί παντός επιστητού και να λέει
ότι πρέπει και να αυξηθούν οι μισθοί και να αυξηθούν οι συντάξεις. Προεκλογικά λένε να προσληφθούν και 100.000 Έλληνες στο δημόσιο. Αυτή είναι η μόνη μας ιδιαιτερότητα. Μπορεί να λένε ό,τι θέλουν. Εμείς, ξέρετε, όταν είσαι στην αντιπολίτευση, υπάρχει μια ιδιαιτερότητα σε αυτή την εκπομπή. Όταν είσαι όμως στην κυβέρνηση, αναγκαστικά κάνεις και εχθρούς. Κύριε Ντινόπουλε, υπάρχει μια ιδιαιτερότητα και μια ιδιομορφία σε αυτή την εκπομπή. Δεν ξεχνάμε τις ερωτήσεις που θέτουμε. Εγώ δεν σας διακόπτω για να αναπτύξετε τα επιχείρηματά σας. Σας απάντησα ευθέως την ερώτηση. Η απάντηση στο αρχικό ερώτημα, πέρα από το ότι συμφωνείτε με την διαπίστωση και την εκτίμηση, είναι το τι θα πράξετε ως βουλευτής την ώρα της ψήφισης του φορολογικού. Υπάρχουν τροπολογίες που κατατέθηκαν. Συγγνώμη, με συγχωρείτε, ακούστε το φορολογικό, κύριε Γιαννούλη, επειδή να είστε πρακτικός. Κατατέθηκαν τροπολογίες για αυτό που περιγράψατε ότι συμφωνείτε. Με τη λογική πάλι ως σύμμαχο θα περίμενα ότι εφόσον συμφωνείτε να τις υπερψηφίσετε. Κύριε Γιαννούλη, έχετε καταλάβει κάτι, ότι αυτή τη στιγμή η χώρα ζει με δανεικά και ότι η ψήφιση του φορολογικού νομοσχεδίου, αυτού του πρώτου φορολογικού, γιατί δεν είναι αυτό το τελικό φορολογικό, τον Μάιο θα έρθει το φορολογικό νομοσχέδιο που θα κάνει πράγματι τομές και θα διορθώσει και αρκετά κακό κείμενα. Το έχετε καταλάβει ότι πρέπει να ψηφιστεί το φορολογικό για να πάρουμε τα λεφτά? Έχετε αντιληφθεί ότι η χώρα ζει σε καθεστώς περίπου μετά από μία έξοδο, πώς να το πει κανείς, μετά από ένα κίνδυνο χρεοκοπίας? Λοιπόν, και εσείς, όχι εσείς προσωπικά, έρχεστε και μας λέτε θεωρίες. Μα αν δεν ψηφιστεί το φορολογικό, δεν παίρνουμε τα λεφτά. Αυτή είναι η θέση. Και αυτή είναι η κατάσταση στην οποία κληρονόμησε ο Σαμαράς. Άρα λοιπόν, βεβαίως θα μπορούσα να σας πω κι εγώ και γιατί να μην δίνουμε τσάμπα το πετρέλαιο. Έτσι δεν είναι? Καλύτερα δεν θα ήταν? Και γιατί να μην μας το φέρει ο Τσάβες? Αλλά είναι μερικά πράγματα που δυστυχώς δεν γίνονται. Άλλο όμως είναι αυτό και άλλο είναι να γίνουν μερικές διορθωτικές κινήσεις τις οποίες σας προανέφερα, έστω και δια διοικητικών πράξεων, έστω και δια κάποιων υπουργικών εγκυκλίων, ώστε να αντιμετωπιστεί ένα άμεσο πρόβλημα. Έτσι αντιμετωπίζεται και όχι με την πλειοδοσία λαϊκισμού του κυρίου Τσίπρα, ο οποίος πήγε σήμερα στη Φλόρινα στους συμπολίτες σας από τη Βόρεια Ελλάδα που περνάνε τόσο δύσκολα και τους είπε να πάνε να κάνουν και εκεί πέρα μια βίλα αμαλία για να μπορέσει η κυβέρνηση να ενδιαφερθεί για αυτούς. Αυτό τους είπε. Φτιάξτε και βίλες αμαλίες στη Φλόρινα. Επιμένω. Και δεν σας ρώτησα αν θα καταψηφίσετε το φορολογικό νομοσχέδιο. Σας ρώτησα αν το αναποτελεσματικό μέτρο της εξίσωσης του πετρελαίου θέρμανσης και κίνησης μπορεί να επιστρέψει στην προτέρα κατάσταση. Είναι πολύ απλό το ερώτημα και πολύ συγκεκριμένο. Και από την προσέγγιση του φάνηκε ότι έσοδα δεν αποφέρει. Έχετε απόλυτο δίκιο. Έχετε απόλυτο δίκιο. Και η άποψή μου είναι ότι πρέπει να γίνουν διορθωτικές κινήσεις, έτσι ώστε, δεν ξέρω αν θα είναι η πλήρης εξίσωση του πετρελαίου θέρμανσης με το πετρέλαιο κίνησης, να βρεθεί ένας τρόπος ώστε να μειωθεί η τιμή, διότι διαφορετικά ο κόσμος θα ξεπαγιάζει. Είναι άλλο όμως αυτό και άλλο να μου λέτε, όχι εσείς προσωπικά επαναλαμβάνω, θα το ψηφίσετε το φορολογικό τότε? Μα αν δεν το ψηφίσουμε, τότε δεν θα πάρουμε τα λεφτά. Εγώ, κύριε Γιαννούλη, δεν είμαι από αυτούς που πιστεύω ότι το μνημόνιο είναι καλό και ότι το χρειαζόμασταν το μνημόνιο. Πιστεύω ότι το μνημόνιο ήταν μια αναγκαία συνθήκη την οποία υπέγραψε η χώρα για να επιβιώσει. Και ο αγώνας τώρα έχει ξεκινήσει με την προσπάθεια για αναθέρμανση της οικονομίας. Κύριε Μαγκριώτη, εσείς τι λέτε? Δεν ξέρω για την αναθέρμανση της οικονομίας, πάντως πρέπει να δούμε άμεσα το θέμα της θέρμανσης των πολιτών. Πολλοί από εμάς, και δεν το κρύβω. Σας έδωσα και πάσα. Είστε έμπειρος συνάδελφος και αυτό ήταν αναμενόμενο, κύριε Ντινόπουλε. Κύριε Μαγκριώτη, πέρα από την αναθέρμανση της οικονομίας, υπάρχει πολύ σοβαρό ζήτημα με τη θέρμανση των πολιτών. Ούτε λαϊκίζω, ούτε διακομωδώ μια κατάσταση, αλλά είναι οι πολύ περισσότεροι πολίτες, ακόμα και μιας καλής οικονομικής στάθμης, που δυσκολεύονται πάρα πολύ αυτές τις ώρες και αυτές τις μέρες. Και ειδικότερα στη Βόρεια Ελλάδα. Το πρόβλημα είναι πολύ πιο έντονο. Θέλω να βάλω μια παράμετρο ακόμη. Ότι και με 90 λεπτά να ήταν το πετρέλαιο θέρμανσης στο λίτρο, πάλι θα υπήρχε πρόβλημα. Γιατί υπάρχει κόσμος που δεν μπορεί και αυτά να πληρώσει. Έχετε δίκιο σε αυτό, ναι. Δηλαδή δεν είναι μόνο τα 30 λεπτά παραπάνω που προσθέθηκαν από την εξίσωση του φόρου στο πετρέλαιο θέρμανσης με το πετρέλαιο κίνησης, αλλά και τα 90 λεπτά είναι πρόβλημα για πολλές ελληνικές οικογένειες σε όλη τη χώρα και ειδικά στη Βόρεια Ελλάδα που είναι και πιο παραταμένος και πιο έντονος, πιο οξύς ο χειμώνας. Με αυτή λοιπόν την έννοια υπάρχει ένα θέμα. Υπήρχε και υπάρχει ένα θέμα. Έπρεπε η πολιτεία, έπρεπε οι κυβερνήσεις από καιρό να λύσουν το θέμα αυτό και να μην αντιμετωπίζουν με τέτοια οξύτητα σήμα. Δεν έγινε. Τα τελευταία χρόνια επιχειρείται να γίνει. Έγινε σε μια εποχή πολύ δύσκολη οικονομικά.
Και γι' αυτό ακριβώς είμαστε μπροστά σε αυτά τα προβλήματα. Εμείς πιστεύουμε ότι πρέπει να υπάρχει διεύρυνση της βάσης των δικαιούχων με τα γεωγραφικά και εισοδηματικά και κοινωνικά κριτήρια, και αυτό μπορεί να γίνει και με υπουργική απόφαση, δεν χρειάζεται δηλαδή τροπολογία στη Βουλή. Πρέπει να ολοκληρωθεί ο μηχανισμός της ηλεκτρονικής αυτοματοποιημένης πιστοποίησης της αγοράς του πετρελαίου θέρμανσης για την επιστροφή του ειδικού φόρου κατανάλωσης, που είναι η διαφορά ανάμεσα στην θέρμανση και στην κίνηση, για να ανακουφιστούν όσο μπορούν τουλάχιστον σε αυτή την περίοδο ορισμένες οικογένειες. Τονίζω και πάλι, το πρόβλημα δεν είναι μόνο η εξίσωση, και 90 λεπτά να ήταν, πάλι το πρόβλημα είναι έντονο, ειδικά σε αυτή τη συγκυρία. Επειδή σας θυμίζω ότι είστε μέρος αυτής της συγκυβέρνησης, μια απλή και λογική απορία: τα προτείνετε τώρα που αποφασίζονται πράγματα, που γίνονται πράγματα εντός του Κοινοβουλίου, τα προτείνει το ΠΑΣΟΚ ως αλλαγές? Το ΠΑΣΟΚ έθεσε για στο φορολογικό και άλλα θέματα, μαζί και το ζήτημα του ειδικού φόρου κατανάλωσης ή του καθεστώτος, του νέου καθεστώτος, αν θέλετε, για το πετρέλαιο θέρμανσης. Βέβαια, με μια κομψή απόσταση ότι εγώ είμαι μειοψηφικό κομμάτι αυτής της τριμερούς κυβέρνησης. Εγώ το προτείνω. Όχι, δεν θα πω κάτι. Σας μεταφέρω την αίσθηση της κοινωνίας περισσότερο. Όχι, δεν είπε το ΠΑΣΟΚ κάτι τέτοιο. Και με την δύναμη αυτή που έχει, νιώθει ότι έχει μεγάλες ευθύνες στην διαμόρφωση κοινοβουλευτικής πλειοψηφίας και δεν το επικαλείται ποτέ. Αν ο Πρωθυπουργός το επικαλείται, και το έχει επικαλεστεί, και πολλές φορές έχει πάρει την ευθύνη για κάποιες αποφάσεις, παρότι υπήρχαν διαφωνίες των δύο άλλων κομμάτων. Το ΠΑΣΟΚ δεν το έχει επικαλεστεί και ειδικά δεν έκανε, αν θέλετε, αναφορά στην κοινοβουλευτική του δύναμη. Αυτό που θέλω να πω είναι ότι μέσα σε αυτή τη εβδομάδα περιμένουμε τα 3,5 δισεκατομμύρια από το Διεθνές Νομισματικό Ταμείο, που είναι από την προηγούμενη δόση. Και στις 17 του μήνα υπάρχει το Eurogroup. Το φορολογικό είναι το βασικό προαπαιτούμενο για να πάρουμε άλλα 9 δις. Με αυτή λοιπόν μέσα σε αυτό το πλαίσιο πρέπει να δούμε την ψήφιση του φορολογικού σήμερα, σε αυτό το πλαίσιο, και όχι έξω από αυτό. Στο πλαίσιο της απειλής δηλαδή και όχι της αποτελεσματικότητας. Όχι, το ότι είναι προαπαιτούμενο. Γιατί ξέρετε, με αυτά τα φορολογικά νομοσχέδια επιτυγχάνεται άμεσο αποτέλεσμα, αυτό που όλοι αποκηρύσσετε με τα βδελημίας. Δηλαδή, όχι οριζόντιες περικοπές. Με το φορολογικό νομοσχέδιο Βενιζέλου και όσα ακολούθησαν, επήλθε οριζόντια περικοπή εισοδημάτων, απλά λίγο συγκεκαλυμμένη. Αλλάζετε το θέμα. Εσείς επιμένετε να είστε συγκεκριμένος. Εγώ επιμένω στο συγκεκριμένο. Δεν το επιμένω μόνο εγώ. Δεν έχω αντίρρηση. Θα απαντήσω. Θα απαντήσω. Απλώς είναι άλλο το ερώτημά σας. Φύγαμε από το πετρέλαιο. Εσείς μου το θέσατε με έμφαση μάλιστα και πολύ στοχευμένα, και πήγατε γενικά στη φορολογική πολιτική. Εγώ προσπαθώ να διευκρινίσω την πραγματικότητα στην οποία βρισκόμαστε τώρα και τι πρέπει να γίνει. Σε κάθε περίπτωση, το τονίζω, είτε με υπουργικές αποφάσεις και εγκυκλίους, είτε με τροπολογία, στα όρια του Γενάρη, και αφού ολοκληρωθεί και ο κύκλος του Eurogroup και η εκταμείευση των 9 δις, συν τα 3,5 δις από το Δούνο του, σε συνεργασία βεβαίως με τους Ευρωπαίους εταίρους μας, πρέπει να υπάρχει τροποποίηση, και είπα τα δύο σημεία. Διεύρυνση της βάσης, γεωγραφικά, οικονομικά και κοινωνικά κριτήρια για να συμπεριλάβει μεγαλύτερο μέρος οικογενειών, πολύ πιο μεγάλο μέρος οικογενειών, αριθμό, και δεύτερον, ολοκλήρωση του ηλεκτρονικού συστήματος αυτόματης πιστοποίησης, ούτως ώστε να επιστρέφεται αμέσως στο δικαιούχο το παραπάνω που πληρώνει όταν αγοράζει. Αυτά μπορούν να γίνουν τώρα. Και βεβαίως, γύρω από το πετρέλαιο υπάρχει ένα μεγάλο θέμα, και θα περιμένουμε απολογιστικά πώς λειτουργήσε το νέο σύστημα, γιατί μπορεί να αποδειχθούν πολύ σημαντικά πράγματα που μέχρι τώρα απλώς στις κουβέντες διατυπώνονταν, πολύ ουσιαστικά γύρω από την φορολογία, γύρω από τη φοροδιαφυγή, γύρω από τη φοροκλοπή. Και όλα αυτά βέβαια στο τέλος πέφτουν στις πλάτες των εργαζόμενων, συνταξιούχων και των ειλικρινών φορολογουμένων. Αυτά λοιπόν είναι μπροστά μας και πρέπει να αντιμετωπιστούν. Κύριε Χουντή, δεν θέλω να σας αδικήσω ως αξιωματική αντιπολίτευση. Θέλουμε ένα σχόλιο σας για όλα αυτά που συζητάμε, απλά με την διάσταση που λέει ότι είναι καλή η περιγραφή αντιπολιτευτικά της κατάστασης όταν απευθύνεσαι σε ένα κοινό που ζει τις περισσότερες εβδομάδες και τους μήνες του χειμώνα με μείον 10 βαθμούς. Έχουν δίκιο οι πολιτικοί αντίπαλοι που λένε ότι πρέπει να τους προτείνεις και κάτι ρεαλιστικό. Μάλιστα. Σωστό είναι, όχι, δεν με αδικήσατε καθόλου. Χαίρομαι που η συζήτηση παίρνει έναν πιο συγκεκριμένο και πολιτικό χαρακτήρα και το απέναντι να επιβεβαιώσει το ρόλο του για συγκεκριμένα πολιτικά επιχειρήματα σε κρίσιμα θέματα. Έρχομαι στο συγκεκριμένο θέμα. Για το πετρέλαιο θέρμανσης, η πολιτική που ακολούθησε η κυβέρνηση αποδείχτηκε
ότι στερεί τη θέρμανση, έτσι όπως εξελίχθηκαν τα πράγματα, από ένα μεγάλο μέρος των συμπολιτών σε μια περίοδο που τα εισοδήματά τους είναι πολύ περιορισμένα. Δεύτερο, από την άποψη της φορολογικής πολιτικής ή και του χτυπήματος του λαθρεμπορίου, κατά μία έννοια αποδείχτηκε αναποτελεσματικό. Άλλωστε, εδώ να κάνουμε και το γενικό σχόλιο, έτσι όπως αποδεικνύεται από τα στοιχεία και την παρακολούθηση της υλοποίησης του προϋπολογισμού, οι έμεσοι φόροι μέσα σε αυτό το έτος, λόγω περιορισμένης ζήτησης, έχουν μειωθεί. Επομένως, κρίνεται μια πολιτική και από την αποτελεσματικότητα. Πάντως, επίσημα στοιχεία και απολογισμό ως όφιλε η πολιτεία δεν έχει κάνει. Αυτό που υπενήχθηκε ο κύριος Μαγκρότης, που θα μπορούσαμε να έχουμε μια πρόγευση, τι έγινε, λαθρεμπόριο, έσοδα. Να πούμε, κύριε Χουντή, μόνο να πω. Κύριε Χουντή, μια παρένθεση. Ένα δευτερόλεπτο. Ο κ. Τουρνάρας στην ομιλία του σήμερα στην Βουλή είπε ότι είμαστε μέσα στους στόχους όσον αφορά τα έσοδα συνολικά, για το πετρέλαιο. Για το πετρέλαιο. Εξειδίκευση στο πετρέλαιο. Το είπε. Περιμένουμε όμως, στοιχεία και πολύ σωστά το λέτε, γιατί πρέπει να αξιολογηθεί συνολικά αυτή η προσπάθεια. Έχω την αίσθηση ότι είπε ότι στα έσοδα είμαστε εντός στόχων για το πετρέλαιο. Ωραία. Ναι, παρότι έχει την πρακτική άμεση ανάγκη να αντιμετωπιστεί το θέμα και καλούνται οι πολιτικές δυνάμεις που το διαπιστώνουν, έστω και αν κυβερνούν, ότι πρέπει να δοθεί μια άμεση λύση, να ψηφιστούν τροπολογίες ώστε να δοθεί μια άμεση ανακούφιση αντιμετώπιση του προβλήματος. Η αναφορά μου όσον αφορά τα αποτελέσματα από την άποψη της φορολογικής πολιτικής, κρατάω κι εγώ, εντάξει, επειδή τα στοιχεία δεν είναι ολοκληρωμένα, όμως αυτό που έχει μια γενικότερη σημασία και αναφορά και που είναι επιβεβαιωμένο με στοιχεία που μου έδωσε ο κύριος Ολιρέν, στο 11μηνο τουλάχιστον, ότι οι έμεσοι φόροι έχουν μειωθεί λόγω της ζήτησης. Εδώ δεν είναι κάτι που το αμφισβητεί κανείς, είναι μια πραγματικότητα. Και νομίζω ότι βγαίνει ως αποτέλεσμα της πολιτικής, αν μειώνεται η ζήτηση, η αγοραστική δυνατότητα, δεν έχεις να αγοράσει, δεν μπορεί να πάρει έμεσους φόρους. Αυτή είναι η μία πλευρά. Και αυτή είναι η περιγραφή. Αυτή είναι η περιγραφή. Εγώ σας ζήτησα να μπούμε στην ουσία, γιατί έχουμε ξεχάσει ότι η πολιτική με όμικρον γιώτα στην ουσία εντέλεστε να παράγεται πολιτική και προτάσεις. Ωραία. Επομένως, και εξ αυτού του ζητήματος αποδεικνύεται ότι πρέπει να ακολουθεί μια άλλη πολιτική, ενίσχυση της αγοραστικής δυνατότητας των εισοδημάτων, του εισοδήματος, για να μπορέσει να υπάρξει ίσπραξη φόρων. Αυτό βγαίνει από κατευθείαν εξίσωση και επομένως η εναλλακτική λύση είναι η ενίσχυση, η στήριξη του εισοδήματος για να μπορεί ο άλλος να καταναλώσει και εκτός των άλλων κάλυψη των αναγκών να μπορεί να εισπράττει και φόρους στο κράτος. Βασική λογική, παλαιότερη εξίσωση, γιατί ανατράπηκε και δεν είναι μόνο θέμα στην Ελλάδα. Ως αποτέλεσμα νεοφιλελεύθερων πολιτικών είναι το ζητούμενο, είναι και η πολιτική, εν πάση περιπτώσει, συζήτηση. Και τέλος, για να είμαι πάλι στη συζήτηση σε σχέση με το φορολογικό. Έχει δίκιο ο κ. Δινόπουλος, αλλά αυτό δείχνει και κάτι άλλο. Ότι το φορολογικό πρέπει να ψηφιστεί, γιατί είναι μία από τις προϋποθέσεις για την εκταμείευση της δεύτερης δόσης, εν πάση περιπτώσει, που έτσι ετέθηκε και από την συζήτηση που έγινε. Το πρόβλημα όμως είναι η ουσία του φορολογικού τώρα. Δηλαδή, άντε ψηφίστε ένα φορολογικό. Και επιτρέψτε μου να πω ότι αυτά που ζήτησε η Τρόικα, η κυβέρνηση, με παράδειγμα τα γεγονότα, τα στοιχεία που σας είπα, δείχνει έναν υπερβάλλοντα ζήλο, ας πούμε μισθή συντάξεις όπως είπαμε πριν, τότε πρέπει να συζητήσεις την ουσία του φορολογικού συστήματος. Αυτό που συζητάτε, όχι έστω, επειδή έχει τεθεί και ως όρος. Αυτό δεν αναιρεί την ουσία της κριτικής ότι πρόκειται περί ενός άδικου φορολογικού συστήματος. Δεν εννοώ μόνο τους έμεσους φόρους, το είπαμε αυτό που πάντα η αναλογία δείχνει την αδικία κτλ. Εννοώ τη φορολογία προσώπων και επιχειρήσεων. Εκεί έχουμε μια σειρά ρυθμίσεις που ουσιαστικά, και δεν νομίζω ότι πάλι υπάρχει αντίρρηση, ότι τα φορολογικά βάρη θα τα πληρώσουν πάλι οι ίδιοι. Πάλι αυτοί που δεν μπορούν να ξεφύγουν. Δέτε, μείωση το φορολογήτου και μια σειρά άλλα τέτοια ζητήματα. Επομένως, πρέπει να συζητήσουμε για ένα άλλο φορολογικό σύστημα και τελειώνω με αυτό. Γιατί από το πόσα έσοδα και πώς τα παίρνεις εξαρτάται και η συνέχιση της πολιτικής που θα κάνεις και ο χαρακτήρας αυτής της πολιτικής. Αν τα παίρνεις κατά άδικο τρόπο, προϊονίζεται ότι η πολιτική σου είναι άδικη και εν τέλει και αποτελεσματική. Αυτή είναι η δική μας κριτική. Θέλω να προλάβω για διαφορετικό φορολογικό σύστημα υπάρχουν. Θέλω να προλάβω το σχόλιο του συνομιλητός σας. Έβαλα εδώ την τελεία, κύριε Γιαννούλη. Έβαλα εδώ την τελεία γιατί. Προλαβαίνω το σχόλιο του συνομιλητός σας ότι μάλλον είναι παθογένεια της αντιπολίτευσης διαχρονικά από το 1974 και μετά ο σχολιασμός της κατάστασης και η αποφυγή της περιγραφής μιας εναλλακτικής λύσης. Δεν το λέω μόνο για το ΣΥΡΙΖΑ, το λέω ως παθογένεια. Γιατί αμέσως μετά. Όχι, δεν είδατε εναλλακτική εδώ, δεν βλέπετε εναλλακτική λύση. Θα το συζητήσουμε αμέσως μετά. Ότι είπα εναλλακτική στοιχεία. Θα το συζητήσουμε αμέσως μετά το διαφημιστικό διάλειμμα, φορτίζοντας τη συζήτηση εκ των πραγμάτων και με το δείκτη της ανεργίας που δημοσιοποιήθηκε σήμερα για τον Οκτώβριο, 26,8%, αλλά και για το απόθεμα
το καταπίστευμα της πολιτικής αξιοπιστίας των πολιτικών προσώπων στην κεντρική πολιτική σκηνή που βαίνει συνεχώς μειούμενο. Διαφημίσεις και αμέσως μετά επιστρέφουμε. Επιστρέφουμε και πάλι στη συζήτησή μας απέναντι από την τηλεοπτική συχνότητα της ΕΤΡΙΑ, καλωσορίζοντας και τον συνάδελφο το Φώτη το Σιούμπουρα στο στούντιο στην Αθήνα. Καλησπέρα Φώτη. Λέγαμε για το φορολογικό, λέγαμε για τα ζητήματα που απασχολούν την κοινωνία. Θέλει να προσθέσει και κάτι ο κύριος Μαγκριώτης για το φορολογικό. Πριν ανοίξουμε το ζήτημα ανεργία, αντιμετώπιση της ανεργίας, που όπως λέμε ότι και η θέρμανση έχει άμεση σχέση με την καθημερινότητα και είναι στη συνείδηση των πολιτών και όχι τόσο όσο τα άλλα που συζητάμε, και η ανεργία πλέον είναι το εφιαλτικό πρόβλημα της ελληνικής κοινωνίας. Κύριε Μαγκριώτη, πέστε αυτό που το φορολογικό, πολύ γρήγορα θα πω, δεν έχει μόνο δημοσιονομικό χαρακτήρα, έχει και αναπτυξιακό και κοινωνικό. Και θα τονίσω πως χαρακτηρίζει μια ευνομούμενη πολιτεία, ένα κράτος δικαίου, μια κοινωνία αλληλεγγύης. Δεν περιγράφετε την Ελλάδα. Δεν το πετύχαμε πάντως. ποτέ αυτό. Σε αυτό που περιγράφετε, δεν περιγράφετε την Ελλάδα. Καμιά σχέση, συμφωνώ μαζί σας. Δεν το πετύχαμε ποτέ αυτό. Δεν είναι μόνο θέμα συντελεστών. Στη Δανία, παράδειγμα, οι συντελεστές είναι πολύ υψηλοί και για τις επιχειρήσεις και για τα φυσικά πρόσωπα. Όμως υπάρχει ένα κοινωνικό κράτος πολύ αποτελεσματικό που ο Δανός δεν ενοχλείται όταν πληρώνει πολλούς φόρους. Γιατί του τα καλύπτει η πολιτεία, έχει μια πολύ μεγάλη υποστήριξη. Το λέω αυτό για να πω ότι δεν είναι μόνο θέμα συντελεστών. Είναι ο συνδυασμός τους. Με αυτή λοιπόν την έννοια. Χρειάζεται αυτή η μεγάλη συζήτηση. Έγινε πέρυσι ο εθνικός διάλογος, όταν ήταν ο κ. Βενιζέλος υπουργός Οικονομικών. Έγινε ο εθνικός διάλογος. Πιστεύω ότι τώρα υπάρχει ευκαιρία και πρέπει να ολοκληρωθεί χωρίς κομματικές παρεπίδες, χωρίς ένταση, για να ολοκληρωθεί ένα νέο φορολογικό νομοσχέδιο το οποίο θα παίρνει υπόψη του τη συγκυρία, το τονίζω, έχει πολύ μεγάλη σημασία, τη συγκυρία για να προσδιορίσει συντελεστές φορολόγησης επιχειρήσεων, επαγγελματιών, νοικοκυριών, φυσικών προσώπων. Δεύτερον, και έχει πολύ μεγάλη σημασία, να ολοκληρωθεί το νομοθετικό πλαίσιο. Έχουν ψηφιστεί πάρα πολλοί νόμοι, παραδείγματος χάρη άρση του φορολογικού και του τραπεζικού απορρίτου. Ήταν δύο ταμπού για τη χώρα μας, έγιναν αυτά το καλοκαίρι του 2011, ολοκληρώθηκαν και είναι το βασικό όπλο που σήμερα αξιοποιείται για την καταπολέμηση και της διαφθοράς και της φοροδιαφυγής. Πάντως, κύριε Μαγκριώτη, επιτρέψτε μου, θα θεωρήσω πληρέστερη πολιτική προσέγγιση για το ζήτημα φοροδιαφυγή αυτό που πολύ απλά λέει ο λαός μας, δεν υπήρξε ποτέ πολιτική βούληση να αντιμετωπιστεί. Όσοι ήθελαν και όσα κράτη ήθελαν να το πετύχουν, το πέτυχαν γιατί υπήρχε πολιτική βούληση. Να μην χάνουμε τον χρόνο. Με αυτό ξεκίνησα. Αυτή είναι η δουλειά μου, να επαναφέρω την άποψη της κοινωνίας. Ασφαλώς, με αυτό ξεκίνησα. Ότι δεν το πετύχαμε ποτέ. Είτε γιατί δεν υπήρχε ισχυρή βούληση, γιατί υπήρχαν ισχυρές αντιστάσεις. Γι' αυτό λοιπόν λέω, είναι οι συντελεστές μέσα στη συγκυρία και οι οποίοι πρέπει βεβαίως με τη συγκυρία να προσαρμόζονται και να μειώνονται συνεχώς. Δεύτερον, είναι οι μηχανισμοί που δεν υπήρξαν ποτέ και ο φοροεισπρακτικός μηχανισμός, αλλά και η μηχανοργάνωση που με το θεσμικό πλαίσιο που έχει ψηφιστεί πλέον και με τη μηχανοργάνωση που οργανώνεται, μπορεί πλέον να πετύχουμε και να δημιουργήσουμε ένα δίκαιο σχετικά φορολογικό σύστημα και ακόμη πιο δικαιότερο τα επόμενα χρόνια. Σε αυτή την κουβέντα νομίζω ότι πρέπει να πάμε χωρίς παροπίδες όλοι, χωρίς δογματισμούς, χωρίς να κοιτούμε πίσω, να κοιτούμε μπροστά, γιατί το περιμένει ο πολίτης, το περιμένει η οικονομία και κυρίως ο άνεργος. Αν όμως είναι γιατί, κάτι όπως που είπα, μένει... έχει πολύ αναπτυξιακό χαρακτήρα το φορολογικό και έντονα κοινωνικό. Αν είναι κάτι που μένει, είναι ότι μας αδικεί ως πολίτες και ως κοινωνία το ότι είμαστε ακόμα στην προσδοκία. Αυτή είναι η πραγματικότητα. Φώτη Σιούμπουρα, λέγαμε πριν ότι ένας από τους πλέον εφιαλτικούς δείκτες, όχι με όρους δραματοποίησης ή με όρους υπερβολής, είναι η ανεργία. Στους νέους ανθρώπους, 26,8% αποτυπωμένη τον Οκτώβριο, και μπαίνουμε κατευθείαν στην ουσία. Αν βλέπεις να υπάρχουν κινήσεις, δράσεις, πρόθεση, αποτελεσματικότητα, στοχευμένος προγραμματισμός για να αντιμετωπιστεί το σημαντικό αυτό ζήτημα. Φοβάμαι ότι το θέμα της ανεργίας θα επιδεινωθεί, το πρόβλημα της ανεργίας θα επιδεινωθεί και τους επόμενους μήνες και δεν αντιμετωπίζεται στην ρίζα του. Όταν λέμε ανάπτυξη και παραγωγή, ακόμη τουλάχιστον αυτό το θέμα δεν έχει βρει τον δρόμο του σε αυτή τη χώρα. Και λέω είναι αλληλένδετο η ανάπτυξη με την ανεργία. Όσο υπάρχει ανάπτυξη, τόσο υπάρχουν δουλειές, τόσο υπάρχουν επενδύσεις, τόσο υπάρχει βεβαίως και αντιμετώπιση του προβλήματος της ανεργίας. Όμως, η αντιμετώπιση με προσλήψεις μέσω ΟΑΕΔ ή προσλήψεις με συμβάσεις 5 μηνών, 6 μηνών, 1 χρόνου από τους Δήμους και τις περιφέρειες δεν λύνουν το πρόβλημα. Απλώς
καλύπτουμε το πρόβλημα κάτω από το χαλί. Πιστεύω λοιπόν ότι σίγουρα λαμβάνονται κάποια μέτρα. Ήδη ανακοινώθηκαν και ο Πρωθυπουργός με την επίσκεψή του και χθες στο Υπουργείο Ανάπτυξης έχει δρομολογήσει θέματα που θα βοηθήσουν, θα οδηγήσουν εν πάση περιπτώσει έστω και κατά την χώρα στον δρόμο της ανάπτυξης. Αλλά χρειάζεται και αντιμετώπιση και από την πλευρά των ίδιων των πολιτών και πάντως ιδιαίτερα από την πλευρά του συνδικαλιστικού τομέα. Ένα σημείο που είναι επίκαιρο, κύριε Ντινόπουλε, και έρχομαι σε εσάς, μιλώντας με ανθρώπους της καθημερινότητας, των επιχειρήσεων, του ιδιωτικού τομέα, γιατί όλοι καταλαβαίνουν ότι η αντιμετώπιση αυτού του προβλήματος περνάει κυρίως από τον ιδιωτικό τομέα, αν όχι μόνο από τον ιδιωτικό τομέα, είναι ότι ναι, μεν πανηγυρίσαμε για την έλευση των χρημάτων, την εκταμείευση των δανείων, την επίτευξη της συμφωνίας, αλλά ο βασικότερος μοχλός ανάπτυξης για την ιδιωτική οικονομία που είναι οι τράπεζες παραμένουν εν υπνώση. Εμείς συζητάμε σήμερα για την εξαγορά του ταχυδρομικού ταμιευτηρίου από τράπεζες που δεν ξέρουμε πόσους μήνες έχουν να δώσουν έστω και €1 δανειοδότηση και όλα αυτά παραμένουν σχεδόν νεκρά. Και αναρωτιέται αυτός που σήμερα κλείνει 6 ή 8 ή 1 χρόνο ανεργίας, από πού μπορεί να περιμένει διέξοδο. Καταρχήν, όταν πήραμε τα χρήματα, τα 52 δις, ή τέλος πάντων το πρώτο μεγάλο κομμάτι αυτής της δόσης, κανείς δεν πανηγύρισε. Θυμάστε πολύ χαρακτηριστικά ότι ο Πρωθυπουργός είπε ότι τώρα αρχίζουν τα δύσκολα και ο Στουρνάρας το είχε πει. Άρα λοιπόν πανηγυρισμοί δεν υπήρχαν και αυτονόητο είναι ότι ποιος μπορεί να πανηγυρίζει εδώ που βρίσκεται η Ελλάδα. Το άλλο που θέλω να πω είναι ότι και αυτοί οι δείκτες της ανεργίας δεν ανταποκρίνονται στην κοινωνική πραγματικότητα, γιατί οι άνεργοι είναι πολύ περισσότεροι. Επειδή ξέρετε πάρα πολύ καλά ότι όσο ποιος δεν πάει να δηλωθεί στον ΟΕΔ δεν καταγράφεται σαν άνεργος. Βάρδα και αυτοί οι οποίοι είναι υποαπασχολούμενοι και δουλεύουν για 300 ευρώ. Και μου δίνετε αυτή την ευκαιρία να σας πω από την εκπομπή σας, να στείλω ένα μήνυμα ότι αυτή τη στιγμή το Υπουργείο Εθνικής Οικονομίας, αν πληροφορούμε καλά, απολύει ύστερα από συμβάσεις 8 και 10 ετών 304 καθαρίστριες, οι οποίες παίρνουν μισθό μηνιάτικο 324 ευρώ το μήνα και είναι αυτές που πάνε και καθαρίζουν τις εφορίες. Και θέλω και από την εκπομπή σας να κάνω και μία έκκληση προς την ηγεσία του Υπουργείου Οικονομικών να ξαναδούν το θέμα. Αλλά πέρα από αυτά σας το είπα σαν ένα ακόμα παράδειγμα σε τι ύψος βρίσκεται η ανεργία. Διότι αυτές οι καθαρίστριες μέχρι να απολυθούν, εάν τελικώς απολυθούν, λογιζόταν σαν εργαζόμενες. Και παίρναν 300 ευρώ οι γυναίκες και προσπαθούσαν να ζήσουν οικογένειες. Εμείς τα γνωρίζουμε αυτά. Αλλά ξέρετε ποιο είναι το ζήτημα? Ότι δεν πρόκειται να λυθεί το πρόβλημα της ανεργίας αν δεν ανοίξουν οι δουλειές. Όπως λέγανε οι παλιοί, να ανοίξει κανένα εργοστάσιο. Από τη μεριά του ΣΥΡΙΖΑ, τι σας λένε? Είτε να γίνουν όλοι οι Έλληνες δημόσιοι υπάλληλοι, ή είχε πει ο κύριος Τσίπρας, νομίζω πριν από κανένα μήνα, ότι όποια επένδυση γίνεται σε οποιοδήποτε σημείο της χώρας θα ερωτώνται και τα τοπικά συμβούλια, δηλαδή η τοπική επιτροπή του ΣΥΡΙΖΑ. Θέλω λοιπόν να σας επαναλάβω ότι ο δρόμος τον οποίο χαράζει αυτή η κυβέρνηση είναι ένας δρόμος ακανθώδης. Είναι ένας δρόμος δύσκολος. Όμως, αν υπάρχει μια άλλη εναλλακτική πρόταση, ρεαλιστική, ας μας την πούνε. Βλέπετε όμως ότι δεν υπάρχει. Γι' αυτό έχουμε τον κλεφτοπόλεμο από την πλευρά της αξιωματικής αντιπολίτευσης. Κοντολογής. Γίνονται προσπάθειες. Εγώ, για να είμαι ειλικρινής, κύριε Γιαννούλη, δεν θα σας πω ότι είμαι και πάρα πολύ ευχαριστημένος από τις ενέργειες οι οποίες γίνονται και για την καταπολέμηση της ανεργίας και για την καταπολέμηση της ακρίβειας. Γιατί? Διότι καλό είναι να φτιάξουμε αυτοκινητόδρομους. Καλό είναι να φτιάξουμε αυτοκινητόδρομους που ακούω κάθε τόσο εξαγγέλλονται. Ξέρετε, μπορεί να συζητώνται σε επιχειρηματικά σαλόνια και μετά να εξαγγέλλονται στα αντίστοιχα τηλεοπτικά σαλόνια. Καλό είναι να τους φτιάξουμε και θα στηρίξουμε την κυβέρνηση σε αυτή την προσπάθεια που κάνει. Όμως πρέπει να έχουν και αυτοκίνητα οι Έλληνες και βενζίνη μέσα για να κινηθούν στους αυτοκινητόδρομους. Άρα, είπατε προηγουμένως για τα καύσιμα. Δεν μπορεί να μην μπορούμε να ελέγξουμε πια και αυτό το έρμο, το καρτέλ των καυσίμων, κύριε Γιαννούλη μου. Και θα έλεγα επίσης και ένα μήνυμα προς ένα δεύτερο μήνυμα τώρα προς το Υπουργείο Ανάπτυξης. Δεν μπορέσαμε μέχρι τώρα να ελέγξουμε και διαχρονική είναι αυτή η αδυναμία, το καρτέλ των καυσίμων. Βλέπω όμως ότι έχει αρχίσει και αναπτύσσεται και ένα καρτέλ του καυσόξυλου, του κούτσουρου. Γιατί και εκεί πέρα δεν ξέρω κι εγώ που θα φτάσουν οι τιμές. Άρα πρέπει να επικεντρωθούμε περισσότερο στην καθημερινότητα, όπως πολύ σωστά επισημάνατε. Νομίζω ότι η παρουσία του Πρωθυπουργού στα Υπουργεία σηματοδοτεί μια τέτοια αρχή.
Και θέλω να πιστεύω ότι μέσα στις επόμενες εβδομάδες θα έχουμε και κάποια απτά αποτελέσματα. Αφήσατε έξω από την κριτική σας τις τράπεζες, που επιμένουν ότι είναι βασικός μοχλός ανάπτυξης και ενδυνάμωσης της ιδιωτικής οικονομίας για να αντιμετωπιστεί η ανεργία. Κύριε Γιαννούλη, με πρακτικούς όρους. Εγώ δύο κουβέντες θα σας πω εδώ πέρα. Καταρχήν, δυστυχώς, δεν μπορεί να υπάρξει εθνική οικονομία χωρίς να υπάρχει τραπεζικό σύστημα. Βεβαίως είναι αλήθεια ότι η παγκόσμια οικονομική κρίση ξεκίνησε από τις τράπεζες. Οι εθνικές οικονομίες, δηλαδή οι Έλληνες φορολογούμενοι, οι Έλληνες και όλοι οι φορολογούμενοι σώσαν τις τράπεζες. Τώρα και οι τράπεζες πρέπει να κάνουν κάποια βήματα. Εγώ είμαι υπέρ της τοποθέτησης επιτρόπων στις τράπεζες, η οποία νομίζω θα ξεκινήσει από 16 Ιανουαρίου. Διότι τα λεφτά τα οποία έχουν πάρει οι τράπεζες για την ανακεφαλαιοποίηση είναι λεφτά των Ελλήνων φορολογουμένων. Κοπήκαν οι συντάξεις και οι μισθοί για να πάνε τα λεφτά αυτά στις τράπεζες. Άρα λοιπόν θα πρέπει να προσεχθεί και πώς θα λειτουργήσει το νέο τραπεζικό σύστημα με τους επιτρόπους. Και κύριε Γιαννούλη, το λέω και από τη δημόσια τηλεόραση, και πού θα δίνουν τα δάνεια. Και όχι μόνο που θα δίνουν τα δάνεια, αλλά δεν έχει γίνει και η ρύθμιση των υφιστάμενων καταναλωτικών, επαγγελματικών ή άλλων δανείων. Καμία τράπεζα δεν έχει ρυθμίσει μέχρι στιγμής, ή ελάχιστα αν έχουν γίνει. Και πού θα δίνουν τα δάνεια, κύριε Σιούμπορ, αγαπητέ μου Φώτη? Γιατί είναι πολύ μικρομεσαίες επιχειρήσεις, οι οποίες 40-50 χιλιάδες ευρώ διεκδικούν οι άνθρωποι για να μπορέσουν να σταθούν. Πώς θα προέρθει λοιπόν τα δάνεια, να τα προσέξουμε λίγο. Η ανάπτυξη λοιπόν, εάν δεν βοηθήσουμε τον ιδιωτικό τομέα. Με δανεισμό, βεβαίως. Πάντως, κύριε Ντινόπουλε, με όλο το σεβασμό, την αύξηση της παραγωγικότητας. Με όλο το σεβασμό και λόγω και της νοημίας της προσωπικής που έχουμε, δεν ξέρω αν θα χρειαστεί να αλλάξουμε τον τίτλο, να αλλάξουμε τον πολιτικό χώρο που εκπροσωπείτε. Γιατί αν σας άκουγε κάποιος που δεν σας ξέρει για πρώτη φορά, δεν θα σας τοποθετούσε στην κυβερνητική πλειοψηφία, μάλλον ως αντιπολίτευση θα σας κατέφτασε. Με συγχωρείτε, κάντε λάθος. Οι βουλευτές, ο ρόλος των βουλευτών είναι να ασκούν και κριτική, κύριε Γιαννούλη. Και επαναλαμβάνω ότι θα στηρίξω την κυβέρνηση και τον Πρωθυπουργό στην εθνική προσπάθεια. Αλλά τι θέλετε να σας πω, ότι είμαι ευχαριστημένος από την καταπολέμηση της ακρίβειας? Όχι. Είμαι ευχαριστημένος από την καταπολέμηση του καρτέλ των καυσίμων? Ή από τον τρόπο λειτουργίας των τραπεζών? Θα μπορούσε να υπάρχει παραγόμενο πολιτικό αποτέλεσμα. Ή από τα δάνεια που έχουν δώσει. Έχετε δίκιο. Θα μπορούσε να υπάρχει μεγαλύτερο παραγόμενο πολιτικό αποτέλεσμα και εντός κάποιων κοινοβουλευτικών πλαισίων. Να παραχθούν δηλαδή προτάσεις ή ανατροπές πολιτικών που περιγράφεται ως αναποτελεσματικές. Αυτή είναι η μόνη ένσταση. Γίνεται αυτό και μπορώ να σας πληροφορήσω. Κοιτάξτε, στην πολιτική είναι και μερικά πράγματα που γίνονται και τέλος πάντων δεν είναι πάντα στο πρώτο φως της δημοσιότητας. Μακάρι. Λοιπόν, ασκείται κριτική και μπορώ να σας διαβεβαιώσω ότι οι υπουργοί αυτής της κυβέρνησης έχουν βίκο αότα σε αυτά που τους λέμε. Και είναι πολύ θετικό ότι δεν τους βλέπετε στα παραθύρια που βλέπετε εμάς τους βουλευτές, διότι οι υπουργοί δουλεύουν. Εμείς οι βουλευτές που βγαίνουμε έχουμε και τον παλμό της κοινωνίας, μπορούμε να τους τον μεταφέρουμε, αλλά βλέπετε ότι οι υπουργοί είναι στα γραφεία τους και τέλος πάντων εκεί που πρέπει να είναι και να δουλεύουν. Κύριε Χουντή, εσείς τι λέτε? Και είναι αυτό το οποίο κάνουν και εγώ το θεωρώ πολύ σημαντικό. Λέω, αυτή η στοιχομηθεία τώρα που κάνετε με τον κύριο Ντινόπουλο είναι χαρακτηριστικό δείγμα στο πώς αντιμετωπίζει η κυβέρνηση και αυτοί που την υποστηρίζουν το συγκεκριμένο θέμα. Και δεν πρόκειται περί δυνατοτήτων του κυρίου Ντινόπουλου που καταβάλει φιλότιμες προσπάθειες. Αφού περιγράφουν, ακούστε τώρα, περιγράφεται το πρόβλημα. Και έχουμε το πρόβλημα της ανεργίας. Για να μην φύγουμε, αν είναι δυνατόν από αυτό. Σήμερα ο δείκτης κατέγραψε πρωτοαθλητισμό της Ελλάδας στην ανεργία στην Ευρώπη. Ξεπεράσαμε και την Ισπανία. Ναι. Και βεβαίως μέσα σε ένα πλαίσιο, γιατί δεν πρέπει να το ξεχνάμε, ότι σε όλη την Ευρωπαϊκή Ένωση και στην Ευρωζώνη αυξάνεται η ανεργία και έχει φτάσει σε υψηλά επίπεδα. Η ανεργία όμως, κύριε Γιαννούλη και αγαπητοί συνάδελφοι, το ξέρετε, δεν προκύπτει από μόνη της. Προκύπτει ως αποτέλεσμα συγκεκριμένων πολιτικών, οικονομικών και κοινωνικών. Και εδώ είναι ο αντίλογος. Το να λες ότι δεν συμφωνώ με αυτή την οικονομική πολιτική, μάλλον δεν συμφωνώ με την ανεργία, ποιος συμφωνεί άλλωστε. Αλλά στηρίζω αυτές τις πολιτικές διότι ο ΣΥΡΙΖΑ φτιάχνει ένα υποθετικό διάλογο, λέει αυτό. Έχεις ήσυχη τη συνείδησή σου ότι απάντησες στο ΣΥΡΙΖΑ, αλλά στο πρόβλημα δεν απάντησες. Δεν είναι ο σωστός τρόπος αντιμετώπισης. Σας λέω λοιπόν, επειδή με εγκαλέσατε κι εσείς ότι δεν έχουμε εναλλακτικές προτάσεις. Πάρτε η πολιτική που ακολουθούμε. Όχι, δεν πειράζει. Είναι μια συνήθις συζήτηση. Ενδεχομένως μας βάζει και εμάς να είμαστε πιο συγκεκριμένοι για να μην λέμε κι εμείς θεωρητικά πράγματα. Το πρόβλημα της ανεργίας. Πρώτα απ' όλα έχουμε 26,1 ανέργους. Η πραγματικότητα είναι μεγαλύτερη. Αυτοί οι άνθρωποι, μέχρι που να λυθεί το πρόβλημα, πρέπει να ζήσουν και να ζήσουν αξιοπρεπώς. Υπάρχει λοιπόν θέμα του επιδόματος ανεργίας, ποσού και χρόνου.
Η σύγκριση εδώ, επιτρέψτε μου, αυτή την εμπειρία μπορώ να δώσω ίσως κατά πρωτότυπο τρόπο, επειδή έχω την ευκαιρία να είμαι στα ευρωπαϊκά. Η τελευταία απάντηση είναι ότι στις περισσότερες χώρες και περισσότεροι παίρνουν το επίδομα ανεργίας και σε μεγαλύτερο σε ύψος, μάλιστα σε ορισμένες είναι 60% κτλ. Και για μεγαλύτερο χρονικό διάστημα. Αυτή είναι πολύ συγκεκριμένη πολιτική. Δεύτερο, από πού θα τα βρούμε τα κονδύλια, θα μου πει ο κύριος Ντινόπουλος, που μοιράζει επιδόματα στους ανέργους. Υπάρχουν και οι πολιτικές που θα χαράξεις, διότι και αυτό είναι μια ευαισθησία, αλλά ταυτόχρονα για τη θεραπεία, όχι τη λύση του προβλήματος, ούτε κατά ανάγκη για τα επιδόματα, υπάρχουν και κάποιες δυνατότητες στο ευρωπαϊκό επίπεδο και θέλω να είμαι συγκεκριμένος. Υπάρχει το Ταμείο για την Αντιμετώπιση των Συνεπειών της Παγκοσμιοποίησης. Εκεί που εμφανίζεται μαζική μεγάλη ανεργία για ένα διάστημα, υπάρχουν κάποια κονδύλια που δίνονται και προκειμένου να αντιμετωπιστούν ορισμένα πράγματα, να στηριχτούν οι άνεργοι. Σας πληροφορώ, κύριε Γιαννούλη, ότι ενώ χώρες ισχυρότερες οικονομικά, με λιγότερη ανεργία, Γερμανία, μιλάω, Δανία κτλ., έχουν κάνει χρήση. Και αυτά, ξέρετε, αυτά ψηφίζονται διακομματικά μέσα στο Ευρωπαϊκό Κοινοβούλιο, γιατί, εν πάση περιπτώσει, όλοι, ανεξάρτητα τι πολιτικά πιστεύουν, ξέρουμε ότι είναι ένα πρόβλημα η ανεργία και πρέπει να αντιμετωπιστεί. Και η Ελλάδα έκανε χρήση μία φορά αυτού του ζητήματος, μια χώρα που είναι πρωταγωνίστρια στον πρωταθλητισμό. Λέω λοιπόν, επομένως, ότι παρά τις περιορισμένες δυνατότητες, έχεις κάποια πράγματα να τα κάνεις, δεν τα κάνεις. Και τρίτο, και να μην. Η ανεργία, από ό,τι φαίνεται, κύριε Γιαννούλη, δεν προκύπτει, είπα από μόνη της, προκύπτει ως αποτέλεσμα αυτών των πολιτικών. Και ήταν αποτέλεσμα προαναγγελθέν από τις μνημονιακές πολιτικές και, αν θέλετε, τις γενικότερες πολιτικές. Το λέω πολύ απλά. Με λιτότητα θα φέρει ύφεση. Η ύφεση θα φέρει και την ανεργία. Επομένως, ήταν αναμενόμενο αυτό το αποτέλεσμα. Γι' αυτό και η δική μας αντιμνημονιακή πολιτική. Δεύτερο στοιχείο που θα σας έλεγα. Και κλείστε με αυτό, η διαπραγμάτευση της Δανειακής Σύμβασης, για να μπορέσει, αν θέλετε, ένα μέρος να διαγραφεί, να είμαστε εντάξει, εγώ μπαίνω σε αυτή τη λογική, εντάξει, ναι, ήθελε να μπει με όρους ανάπτυξης, ρήτρες ανάπτυξης, που σημαίνει ότι εφόσον έχω τη δυνατότητα να μην μου τα πάρεις όλα, να το πω έτσι απλά, να τα βάλω για την άνοιγμα της αγοράς, της ζήτησης κτλ. Για να τα βάλω για θέσεις εργασίας, εγώ μπορώ να πετύχω ανάπτυξη και τότε θα είμαι σε θέση να διαχειριστώ καλύτερα το θέμα του χρέους. Και αυτή δεν είναι μια αφηρημένη πολιτική, δείχνει έναν άλλον προσανατολισμό και μια άλλη διεκδίκηση. Να, θα έλεγα, ως ένα δείγμα πώς μπορεί να αντιμετωπιστεί το πρόβλημα της ανεργίας, που κατά τα άλλα κλαίμε κάτω από τα ερείπια, ας το πούμε, μιας απασχόλησης. Και η τελευταία πραγματικά παρατήρηση είναι: έχουμε μια διαφορετική αντιμετώπιση από συντηρητικές, καπιταλιστικού, ας το πούμε, προσανατολισμού δυνάμεις, κύριε Γιαννούλη, θα το συζητήσουμε άλλη φορά, σε σχέση με την ανεργία. Παλιότερα η ανεργία θεωρείται ανεκτή στο πλαίσιο της ανεργίας τριβής 1, 2 έως και 5%. Τώρα φαίνεται μέσα στο κόρπους της αντίληψης να θεωρείται ανεκτή ανεργία μεγαλύτερου ποσοστού. Και αυτό χαράζει συγκεκριμένες πολιτικές. Γι' αυτό πρέπει η συζήτηση να γίνει πράγματι εναλλακτικές πολιτικές απέναντι στην νεοφιλελεύθερη πολιτική που ανέχεται και θα ανέχεται την ανεργία ή που θα εξασφαλίζει ανάπτυξη με ανεργία. Είναι πάντως, κύριε Μαγκρότη, μια άλλη εκδοχή, μια άλλη προσέγγιση, αυτό για το οποίο έχουμε διαφωνήσει και σε παλιότερες συζητήσεις, ότι όσο ενοχικά καμιά φορά νιώθουμε διαχειριζόμενοι το θέμα της ανεργίας σε δημόσιο βήμα με την ασφάλεια της απασχόλησης. Είναι μια αντίφαση που έχει και μια συναισθηματική αξία. Πάντως, είναι ένα από τα προβλήματα που όλη η κοινωνία πρέπει να στρέψει. Το μεγαλύτερο πρόβλημα, διότι η μεγαλύτερη αδικία είναι να είναι κάποιος άνεργος. Ειδικά αυτός που το θέλει πολύ, έχει προσπαθήσει, έχει σπουδάσει, έχει αποκτήσει ικανότητες και δεξιότητες και δεν μπορεί. Είναι η μεγαλύτερη αδικία από όλες η ανεργία. Και με αυτή την έννοια θα Πάντως το πρόβλημα της ανεργίας, κύριε Χουντή, επειδή το είπατε, δεν είναι, νομίζω, απόρρια αποκλειστικά και μόνο της μνημονιακής πολιτικής. Έχει τις ρίζες του, όπως στηρίχτηκε και ανδρώθηκε και έγινε το κράτος αυτό από την μεταπολίτευση μέχρι εδώ. Ένα κράτος με όχι νεοφιλελεύθερη πολιτική, γιατί αν ακολουθεί το η φιλελεύθερη πολιτική θα είχε ενισχυθεί τουλάχιστον ο ιδιωτικός τομέας και θα είχαμε εκεί παραγωγή, ανάπτυξη και βεβαίως απασχόληση. Όμως είχε ανδρωθεί ο κρατισμός, το δημόσιο. Όμως διακόψαμε τον κύριο Μαγκριώτη, Φώτη. Μόλις ξεκίνησε. Διακόψαμε μόλις, και επειδή και ο χρόνος είναι περιορισμένος. Μόλις τελειώσει ο κύριος Μαγκριώτης, επειδή είπε μια ενδιαφέρουσα άποψη ο κύριος Σούμπρας. Να τελειώσει ο κύριος Μαγκριώτης. Σταματώ εγώ. Τώρα, αυτό με την παρένθεση που έκανε ο κύριος Σούμπρας μου δίνει και εμένα την δυνατότητα ή θα έλεγα την ανάγκη να τονίσω κάτι. Κύριε Σούμπρα, το πρόβλημα της ενεργείας στην Ελλάδα πάντα ήταν μεγάλο. Απλώς μέχρι το 1971-1972, που υπήρξε η μεγάλη παγκόσμια πετρελαϊκή κρίση και υπήρξε ύφεση και σταμάτησε η μετανάστευση, τότε άρχισε να δημιουργείται το μεγάλο πρόβλημα στην ενεργεία. Γιατί
τις δύο δεκαετίες 50 και 60, 3,5 εκατομμύρια Έλληνες στην πιο παραγωγική ηλικία έφυγαν στην ξενιτιά στα 4 σημεία του ορίζοντα. Έτσι έλυνε τότε το πρόβλημα της ανεργίας η χώρα μας, όπως το λένε άλλες χώρες τώρα που είναι στην ίδια κατάσταση. Με την κρίση αυτή σταμάτησαν πλέον οι ευρωπαϊκές και άλλες χώρες να δέχονται μετανάστες και κατέρευσε και ο ιδιωτικός παραγωγικός τομέας στη χώρα μας, γιατί τα θαλασσοδάνεια ακόμα από το σχέδιο Μάρσαλ αλλά και της Χούντας έπρεπε κάποια στιγμή να πληρωθούν. Θυμάστε την κρατικοποίηση της Ολυμπιακής που έκανε ο αείμνηστος Καραμαλής, της Εμπορικής Τράπεζας, της Πειραϊκής Πατραϊκής. Και θυμάστε αυτή την προσπάθεια. Δηλαδή και οι ιδιωτικές επιχειρήσεις, έστω και αυτές τις απασχόλησεις που είχαν δημιουργήσει τα προηγούμενα χρόνια, δεν στηρίχθηκαν σε υγιείς βάσεις. Τρίτον, έτσι τότε λοιπόν, σωστά το είπατε, το κράτος εκλήθη, γιατί έπρεπε να χτίσουμε και το κοινωνικό κράτος, το Εθνικό Σύστημα Υγείας, να διευρύνουμε τις αρμοδιότητες και τις εξουσίες τους, που το είχε ανάγκη, αλλά δεν είχε κοινωνικό κράτος. Απορρόφησε κυρίως την ανεργία. Αλλά ήταν εντωμεταξύ όμως πολλές οι γενιές και μεγάλη η πίεση. Και κάποια στιγμή, επειδή ο ιδιωτικός τομέας είναι αυτός που κυρίως πρέπει να δημιουργεί τις θέσεις απασχόλησης, δεν μπόρεσε να ανταποκριθεί λόγω και των γενικότερων προβλημάτων. Βρεθήκαμε με 11% ανεργία το 2009 και με 36% έλλειμμα. Δηλαδή παραπάνω χρήματα που δημιουργούν ζήτηση. Συνεπώς είναι διαρθρωτικό, μεγαλύτερο και βαθύτερο και σωστά το είπατε το θέμα της ανεργίας και όταν δούμε από πολλές πλευρές. Νομίζω όμως ότι δύο πράγματα πρέπει να γίνουν. Από πέρσι είχε ξεκινήσει αυτή η προσπάθεια, γιατί πράγματι, όπως είπε ο κ. Χουντής, η ύφεση δημιουργεί ακόμη μεγαλύτερη ανεργία και οι πολιτικές λιτότητας που επευλήθησαν το 2010 και μάλιστα σκληρής και βίαιες, ήταν αναμενόμενο να δημιουργήσουν αυτή την τρομακτική ανεργία. Πρέπει όμως αυτές οι πολιτικές που από πέρυσι, προγράμματα αυτοεπιστασίας, τοπική αυτοδιοίκηση και μια σειρά άλλα, να κινηθούν γρήγορα. Άκουσα σήμερα ότι η κυβέρνηση έχει ετοιμάσει τέτοια προγράμματα. Έπρεπε από πέρυσι να δουλεύουν αυτά τα προγράμματα. Συμφωνώ ότι δεν είναι λύση τα 5 μήνα, τα 6 μήνα και τα 8 μήνα. Όπως και πρέπει να αξιοποιηθούν καλύτερα με επανασχεδιασμό του ΕΣΠΑ. Αυτή η προσπάθεια είχε γίνει πέρυσι και είχαν συμφωνήσει οι κοινοτικοί να πάνε περισσότερους ανθρώπινους πόρους σε αυτή την κρίσιμη και μεταβατική περίοδο. Όμως, εάν δεν φύγει από πάνω μας ο βραχνάς της εξόδου από το ευρώ και της διάλυσης της χώρας, που αυτή τη στιγμή φαίνεται ότι φεύγει με την προσπάθεια που γίνεται κυρίως των Ελλήνων και της θυσίας των Ελλήνων, τη δουλειά της κυβέρνησης, των κομμάτων όλων και το κομμάτι της αντιπολίτευσης και φυσικά την υποστήριξη της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Αν δεν φύγει αυτός ο μπαμπούλας, τότε δεν θα υπάρξει καμιά επένδυση, ούτε δημόσια ούτε ιδιωτική, ελληνική και ξένη. Αυτό είναι το πρώτο. Και βεβαίως το σχέδιο από εκεί πέρα, οι τομείς και οι κλάδοι. Αυτό πρέπει να ετοιμάσει η κυβέρνηση και σε αυτό πρέπει να συμβάλλουμε όλοι. Άρα λοιπόν, σε αυτό το στάδιο το κρίσιμο, έστω και ανακουφιστικές λύσεις πρέπει να δοθούν και υπάρχουν και μπορούν να δοθούν. Δεν λύνουν το πρόβλημα. Οι μεσοπρόθεσμες και ουσιαστικές, με το κλείσιμο της ύφεσης στο δεύτερο εξάμηνο του 2013, όλοι πιστεύουμε πρέπει να έρθει και μπορεί να έρθει και με το σωστό κυβερνητικό σχεδιασμό που όλοι πρέπει να συμβάλλουμε, θα αρχίσει σταδιακά να δίνεται η λύση στο θέμα της ανεργίας, που είναι το πιο κρίσιμο και το πιο βασανιστικό από όλα και συμφωνώ πολύ. Τελευταίο και όχι έσκατο, το πολιτικό ζήτημα μείζωνος σημασίας που έχει δημιουργηθεί με την διαχείριση της λίστας Φαλτσιάνη-Λαγκάρντ, όπως ονομάστηκε μετά. Δεν θα σας ρωτήσω για τα ζητήματα της επικαιρότητας, θα σας ρωτήσω αν συμμερίζεστε την άποψη ότι το πιο εξοργιστικό είναι το γεγονός ότι κάποιος, δεν ξέρω αν είναι ο κύριος Παπακοσταντίνου, αν είναι ο κύριος Γιαννούλης, ο Φώτης ο Σιούμπουρας, ο Γιάννης ο Μαγκρότης, κάποιος, εν πάση περιπτώσει, που είχε στα χέρια του εξουσία, θεώρησε ότι μπορούσε να παρέμβει επί της λίστας, να την αλλοιώσει, γιατί έτσι συνήθισε η εξουσία και τα πολιτικά της πρόσωπα να την διαχειρίζονται. Δεν ξέρω, αλλά στους πολίτες, με αυτούς που μιλάμε καθημερινά, αυτό είναι το πιο εξοργιστικό και όχι το πώς, σε ποια φάση σβήστηκαν τα ονόματα. Η αίσθηση δηλαδή ότι έχω την εξουσία, κάνω ό,τι θέλω. Και το δεύτερο στοιχείο, κύριε Ντινόπουλε, ξεκινώντας από εσάς, είναι ότι αν πραγματικά το μείζον πρόβλημα σε αυτήν την υπόθεση είναι ότι επί 2,5-3 χρόνια περίπου και η λίστα Φαλτσιάνη-Λαγκάρντ και άλλες λίστες δεν παρήγαγαν οικονομικό αποτέλεσμα για τα ταμεία της χώρας, έτσι ώστε να μην κόβεται μισθούς, συντάξεις, προνοιακά επιδόματα και παροχές. Πολύ σύντομα θέλω να κλείσουμε με αυτό από ένα λεπτό. Κύριε Γιαννούλη, με δύο κουβέντες, εγώ θα σας πω για το τι έχει κάνει αυτή η κυβέρνηση, που έχει πρωθυπουργό τον πρόεδρο της Νέας Δημοκρατίας. Λοιπόν, έκανε ό,τι έπρεπε να κάνει για να έρθει η αυθεντική λίστα Λαγκάρντ και για να παραπεμφθούν αυτοί οι οποίοι με πρώτες ενδείξεις φαίνεται ότι έχουν κάποιες ποινικές ευθύνες στις αρμόδιες επιτροπές της Βουλής και στη δικαιοσύνη. Αναρωτιέμαι δηλαδή τι παραπάνω μπορούσε να κάνει η συγκεκριμένη κυβέρνηση. Ο αρμόδιος Υπουργός Οικονομικών, ο Στουρνάρας, έφερε την αυθεντική λίστα. Δεν σας ρώτησα για να... Και από εκεί και πέρα, μισό λεπτό να τελειώσω, και επειδή είπατε κάτι που είναι πολύ σωστό, εγώ μπορώ να σας πω και σας μεταφέρω
την είδηση τέλος πάντων, η οποία βεβαίως δεν είναι πρωτογενής, ακούγεται εδώ και κάποιες μέρες, ότι όπως διαβεβαιώνει το ΣΔΟΕ, μέχρι τον Φεβρουάριο όσοι είναι μέσα στη λίστα Lagarde και αυτά τα λεφτά που έχουν στο εξωτερικό δεν τα έχουν δηλώσει στην εφορία, δηλαδή είναι προϊόντα μιας δράσης οικονομικής η οποία δεν πέρασε μέσα από την εφορία, θα κληθούν να πληρώσουν τον φόρο ο οποίος τους αναλογεί. Άρα λοιπόν νομίζω ότι η κυβέρνηση έκανε αυτό που έπρεπε να κάνει. Αν θες να συμπληρώσω μια είδηση έτσι περαιτέρω με αυτό που είπες, ότι από το 85% των περιπτώσεων που έχουν εξάγει μέχρι τώρα και περιλαμβάνονται τα ονόματά τους και τα αρχεία τους, τα στοιχεία τους στα αρχεία, στην λίστα δηλαδή μέσα, έχουν ελεγχθεί και έχει διαπιστωθεί το 85% δεν είχε καταβάλει τον απαραίτητο φόρο. Και ήδη έχουν κληθεί να... Μακάρι. Ναι. Δηλαδή τι άλλο έπρεπε να κάνει ο Στουρνάρας. Και πάνω απ' όλο ο Πρωθυπουργός, θα έλεγα, όπως σου είπες, ο οποίος έτσι κι αλλιώς, στοχοποιηθεί κιόλας. Τι είναι, από τη στιγμή που πήρε τη λίστα, κύριε Δινόπουλε, μην το δραματοποιείτε. Μην το δραματοποιείτε τόσο πολύ, κύριε Δινόπουλε, τι άλλο να κάνει ο κύριος Στουρνάρας ή οι προηγούμενοι υπουργοί. Τι άλλο έπρεπε να κάνει κάποια στιγμή, μην χάσουμε και την κοινή λογική, κύριε. Δεν αναφέρομαι στον κύριο Στουρνάρα, αλλά. Με συγχωρείτε, κύριε Γιαννούλη. Εγώ για τον Στουρνάρα θα σας πω γιατί. Που είχαν σημειωθεί και τη συμπεριφορά θα σας πω για αυτή την κυβέρνηση. Κύριε. Ακούστε, κύριε Γιαννούλη, εγώ ήμουν πάντοτε απέναντι στο σύστημα Πασόκ. Ο κύριος Παπακοσταντίνου και ο κύριος Βενιζέλος είναι Πασόκ. Εγώ είμαι Νέα Δημοκρατία. Εγώ ήμουν απέναντι και η Νέα Δημοκρατία ήταν απέναντι στο σύστημα Πασόκ. Καλώς. Ο κύριος Κουντής που είναι του ΣΥΡΙΖΑ, θυμάστε ότι είναι από την ίδια μήτρα. Έτσι και κατά καιρούς ο ΣΥΡΙΖΑ στήριζε το Πασόκ. Έτσι όταν χρειαζόταν τίποτα ψήφους από εδώ και από εκεί. Εμείς είμαστε δεξιοί και ήμασταν απέναντι. Κύριε Δινόπουλε, έχουμε δευτερόλεπτα την κατανόησή σας σε πολύ λίγο, κύριε Χουντή, μία κουβέντα και ο κύριος Μακρότης για να κλείσουμε. Ναι, τα λίγα δευτερόλεπτα. Διότι προφανώς αυτό που λέει ο κύριος Δινόπουλος για το ΣΥΡΙΖΑ δεν είναι δικές μου κουβέντες, είναι άλλο. Και φεύγει και από το πρόβλημα. Λοιπόν, για τη λίστα Lagarde επιβεβαιώνεται ότι πρόκειται και καθημερινά με αυτά τα στοιχεία που βγαίνουν, όπου πολλοί αντί να λειτουργήσουν κατά το φυσιολογικό τρόπο, πήραν κάποια στοιχεία, είχαν μια ευκαιρία να χτυπηθεί, να αντιμετωπιστεί, να εισπράξουν χρήματα από τη φοροδιαφυγή και κάναν άλλα ντάλλον. Και τα οποία βεβαίως δεν τα κάναν αθώα. Μισό λεπτό. Αυτό που πρέπει να κάνετε, κύριε Δινόπουλε, και που γι' αυτό εγκαλούμε τον Πρωθυπουργό και τη Νέα Δημοκρατία. Δηλαδή, ο Σαμαράς τι φταίει. Αφήστε τώρα, καθίστε να το ακούσετε τώρα. Τι φταίει και να δούμε. Αν το παραπέμψουν και το Σαμαρά, ναι, είναι. Έτοιμοι είστε. Δεν με αφήνει ο κύριος Δινόπουλος. Λοιπόν, να μην εμποδίσουν την έρευνα στο όνομα της αλληλεγγύης στο σημερινό σύμμαχο, διότι το μείζον πρόβλημα είναι μεγαλύτερο. Γι' αυτό πρέπει να προχωρήσει η διερεύνηση, να μάθουμε την αλήθεια, να αποδοθούν ποινικές ευθύνες σε αυτούς που διαχειρίστηκαν, για να μπορέσουμε και να έχουμε και μια αίσθηση δικαιοσύνης, αλλά να βγάλουμε και ένα συμπέρασμα τι γίνεται. Κύριε Μαγκρότη, θέλω τη βοήθειά σας κατά χρόνο, την εντοπιότητά σας για δευτερόλεπτα. Αυτό είναι δύσκολο βέβαια, να πυκνώσω τόσο πολύ τον χρόνο. Το πρώτο που θέλω να πω είναι ο πρώτος κύκλος συζήτησης που ήταν για το φορολογικό, που θα ψηφιστεί μέχρι τέλος Μάρτη. Τα νομοσχέδια, οι νόμοι που έχουν ψηφιστεί για την άρση του φορολογικού απορρίτου, για την άρση του τραπεζικού απορρίτου, όλα αυτά που έχουν γίνει μέχρι σήμερα είναι η προετοιμασία για να μην ξαναυπάρξουν ή να περιοριστούν δραστικά αυτά τα φαινόμενα. Γιατί το θέμα δεν είναι μόνο να αντιμετωπίσεις το παρελθόν. Αυτά συνεχίζουν, αναπαράγονται και πολλές φορές και διωγγώνονται. Αυτό είναι το πρώτο. Και νομίζω στον πρώτο κύκλο το καλύψαμε αυτό και πρέπει να είναι η βασική προτεραιότητα. Το δεύτερο, η Επιτροπή στη Βουλή. Έχουν κατατεθεί προτάσεις σε όλα τα κόμματα. Εγώ πιστεύω ότι μπορούσαν όλα τα κόμματα να συμφωνήσουν στην πρόταση της κυβερνητικής πλειοψηφίας. Άλλωστε και η κυβερνητική πλειοψηφία δεν αποκλείει τη διερεύνηση αν προκύψουν ευθυνών και σε άλλα πρόσωπα. Κυριάρχησε όμως η παραδοσιακή αντιπαράθεση μεταξύ των κομμάτων στα θέματα αυτά και χάνει τη ουσία, και αυτό είναι λάθος. Πιστεύω όμως ότι θα γίνει μια νυφάλια και ουσιαστική κουβέντα. Τα νέα ευρήματα βοηθούν σε αυτή την κατεύθυνση. Και τρίτον, θα ήθελα να πω στον κύριο Ντινόπουλο, πολύ εύκολα μιλάει για το σύστημα Πασόκ. Θα πρέπει να ξέρει όμως ότι όλα αυτά τα χρήματα στο εξωτερικό. Ναι, κύριε Ντινόπουλε, δεν πρέπει να απεκδιόμαστε των ευθυνών όλοι μας. Το Πασόκ τις έχει αναλάβει. Τα χρήματα, όλα αυτά. Δεν έχει ευθύνη η Νέα Δημοκρατία. Για το συγκεκριμένο, για τη λίστα Lagarde. Θέλω να πω λοιπόν, κυρίως τα δύο κυβερνητικά κόμματα, το Πασόκ και η Νέα Δημοκρατία, πρέπει να αναλάβουμε τις ευθύνες μας πιο σοβαρά για τα προηγούμενα χρόνια, σίγουρα, για την αβελτηρία της μη συγκρότησης ουσιαστικών μηχανισμών και ελέγχου, και υπήρξαν όλα αυτά τα νοσηρά φαινόμενα. Τέλος, να τα κάνουμε τώρα και πιστεύω ότι θα γίνουν. Κυβερνήσατε περισσότερα χρόνια όμως, φίλε μου, κύριε Μακριώτη. Δεν νομίζω ότι το θέμα είναι αν είναι κάποιος 3 ή 2 χρόνια παραπάνω. Δεν ξέρω, γιατί υπάρχουν πολλά θέματα. Εν πάση περιπτώσει, νομίζω όμως ότι είναι έγκλημα αν δεν απαντηθούν αυτά τα θέματα σήμερα, και πιστεύω ότι θα απαντηθούν. Είναι έγκλημα. Φώτη, την κατανόησή σου για λόγους επαγγελματικής αλληλεγγύης πρέπει να κλείσουμε, δεν έχουμε χρόνο.
Ένα δευτερόλεπτο. Ένα δευτερόλεπτο μόνο. Ότι τα προβλήματα του τόπου είναι τεράστια και είναι άδικο να κατατυχόμαστε το αν με την λίστα Λαγκάρντ επί τόσες πολλές ημέρες. Μην ποινικοποιήσουμε πάλι την πολιτική ζωή του τόπου, ακολουθώντας λοιπόν, στέλνοντας στο πυρ το εξώτερων ανθρώπους που δεν έχουν καμία σχέση, όπως ο Πρωθυπουργός ή ακόμα και ο κύριος Βενιζέλος. Σας ευχαριστούμε θερμά όλους, Φώτη, την κατανόησή σου. Ομοψυχία και όχι έντονη πολιτική αντιπαράθεση. Για να ξεπεράσουμε αυτόν τον μεγάλο κάβο που διέρχεται η χώρα. Κύριε Ντινόπουλο, κύριε Χουντή, κύριε Μαγκρότη, Φώτη Σιούμπουρα, σας ευχαριστούμε πολύ για την παρουσία σας. Καλή χρονιά και πάνω. Και κυρίως ευχαριστούμε εσάς που μας παρακολούθησατε. Ραντεβού την άλλη Πέμπτη στις 7 το απόγευμα.